Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, πανύμνητε δέσποινα Μαρία, παράσχου μη χάριν, όπως έψω χρεωστικός, ασμάτων της άνθεσιν εικόνα, της μορφής παραμυθία μου. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, απεκοίνησε τον είδον από της θύρας και εκάθητο επάνω αυτού. Η δε ιδέα αυτού ως στραπή και το ένδυμα αυτού λευκών ουσικιών
από δε του φόβου αυτού εσείς εις τα νοικηρούντες και γένετο συνεκροί. Αποκριθείτε ο άγγελος ήρπετες γυναιξή, μη φοβήστε εμείς οι δαγάλωτοι Ιησούν των εσταυρωμένων ψυχείτε, που κρέστη όδε, γέρθη, γαρ καθώς είπε. Βλέπετε είδετε τον τόπο που έχει ο Κύριος, και ταχύπορευτήσε είπατε τις μαθητές αυτού ότι γέρθη από τον νεκρό, και ιδού προάγει ημάς στην Γαλιλαία, εκεί αυτόν όψεστε, ιδού είπον ημί, και εξελθούσατε εκεί από του μνημείου με τα φόβη και χαράς μεγάλης έδραμων, απαγγεί με τις μαθητές αυτού, πως δε εμπορεύοντο απαγγεί με τις μαθητές αυτού, και ιδού Ιησούς απήτησεν αυτές λέγουν, χαίρετε, δεν προσελθούσε, κράτησαν αυτού τους πόδας και προσεκίνησαν αυτό. Τότε λέει και αυτές ο Ιησούς, μη φοβήστε, υπάγεται, απαγγείλετε της αδελφής μου, ή να απέλθωση στην Γαλιλαία κακή με όψουνε. Χορευομένου δε αυτόν, ιδού την αίσθηση της κουστοδίας, ερθόντες στην πόλη, απήγαιναν τις αρχιερεύσεις γάπατα τα γενόμενα, και συναρθέντες μετά των πρεσβυτέρων συμβούλαιων δε λαβώντες αργύρια ικαναέτου για τις στρατιώτες, λέγοντες, είπατε ότι οι μαθητέ αυτού νυχτός ερθόντες, έκρυψαν αυτόν ημών κοιμωμένου, και αν ακουστεί τούτο επί του ηγεμόνους, εμείς πείσομεν αυτόν και ημάς αμελήτους ποιήσουν. Οι δε λαβώντες τα αρχήρια επίησαν ως εδιδάφησαν, και διεπιμίστη ο λόγος ούτως παρά Ιουδαίους μέχρι τη σήμερον. Οι δε 11 μαθητέ που έρχεσαν στη Γαλιλαία, εις το όρος σου ετάξατον αυτούς ο Ιησούς, και οι δόντες αυτών προσεκίνησαν αυτό οι δε ερίσασαν, και προσελθόν ο Ιησούς ελάβησε αυτοί λέγουν, εδώ τιμή πάσα εξουσία εν ουρανό και επί γης, πορευτέντες σου μαθητεύσατε πάντα τα έτη, βαπτίζοντες αυτούς εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, διδάσκοντες αυτούς την πάντα όσα είναι τη λάβη ημί, και ιδού εγώ με τη μονίμη πάσα στα σημαίνα, έως της συντελείας του αιώνος. Αμήν. Υπεραγία Θεότο και σώσον